Γεια σας. Έχουμε την ανακατασκευή ενός τραπεζιού πλάσματος της Microstep, το οποίο επειδή είχε μοτέρ DC και κυρίως επειδή είχε ένα παλιό controller της Microstep πάλι με Windows 98, τα οποία είναι απαρχαιωμένα και τα οποία δεν υποστηρίζονται πλέον, θα αλλάξουμε το controller με καινούριο τύπου υπολογιστή, με Linux CNC, και θα αλλάξουμε και τα servo drive με καινούριου τύπου AC της Delta, το α2ε, το οποίο έχει Ethercat επικοινωνία, χρησιμοποιεί μάλλον Ethercat επικοινωνία για να επικοινωνεί με το controller. Το Linux CNC μπορεί να κάνει αυτή την επικοινωνία και γι' αυτό χρησιμοποιούμε το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Πάμε λοιπόν να επιλέξουμε το αρχείο μας, το οποίο είναι το Microstep. Ξεκινάμε. Και ενεργοποιούμε τα servo drive και κάνουμε homing. Πάει πρώτα να βρει στη θέση 0 το χ. Ξεκινάει. Θα το πατήσουμε. Ξεκινάει το χ τώρα μέχρι να βρει τον τερματοδιακόπτη. Έχω βάλει ένα διακοπτάκι στο χ, πατάω ότι και καλά βρήκε τον τερματοδιακόπτη. Το ίδιο κάνω και στο ψ. Πάει μέχρι να πατήσω το διακοπτάκι. Τάκ, το πάτησα, το αφήνω, το ξαναπατάω και το ίδιο κάνω και στο ζ. Αφού τελειώσει η διαδικασία της αρχικοποίησης, ας το πούμε έτσι, του homing, πάμε μετά να επιλέξουμε ένα αρχείο για να το εκτελέσουμε, να κόψουμε. Θα διαλέξω τους 3 κύκλους που έχει εδώ πέρα ένα demo αρχείο, μετρικό, όχι της ίτζας, 3 κύκλους θα κάνει και πατάμε το cycle start και ξεκινάει να εκτελεί το πρόγραμμα. Βλέπετε το Z, ανεβαίνει, κατεβαίνει. Εδώ να σημειώσω ότι έχω βάλει για εισόδους-εξόδους, χρησιμοποιώ τη δυνατότητα που μου δίνουν τα Delta, τα servo drive της Delta, που μου δίνουν 14 εισόδους και 4 εξόδους κάθε drive. Οπότε μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Εγώ χρησιμοποιώ τα 3 πρώτες εισόδους για τα 3 limit switch, 3 τερματοδιακόπτες του HIPC-Z, και τις εξόδους θα χρησιμοποιήσω 8 εξόδους για ενεργοποίηση του πλάσματος, ενεργοποίηση τα κλαπέτα αναρρόφησης, έχει 6 κλαπέτα το τραπέζι, οπότε θα τα χρησιμοποιήσω για να ανοίγω και να κλείνω κάθε φορά το κλαπέτο ανάλογα που βρίσκεται η κεφαλή για να γίνει απορρόφηση των καπναερίων. Τα συγκεκριμένα drive δεν έχουν αναλογικές εισόδους και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε μια άλλη μονάδα για να διαβάσουμε την αναλογική τάση κοπής του πλάσματος. Αυτά θα τα πούμε βέβαια σε ένα άλλο βίντεο πιο διεξοδικά και γι' αυτό παραμείνετε συντονισμένοι. Αυτά προς το παρόν. Γεια σας.